σχετικά αλόβητο το δάσος Δαδιάς από την Πυρκαγιά. Το Εθνικό Πάρκο Δάσους Δαδιάς, Λευκύμης και Σουφλίου βγήκε σχετικά αλόβητο από αυτή τη μεγάλη δοκιμασία της Πυρκαγιάς. Οι συντονισμένες προσπάθειες όλων των φορέων ανέκοψαν την πορεία της φωτιάς προς την αυστηρά προστατευόμενη ζώνη του Εθνικού Πάρκου, αποτρέποντας έτσι την καταστροφή των βιοτόπων πολλών σημαντικών ειδών που ζουν στην περιοχή. Σχετικά αλόβητο το δάσος Δαδιάς από την Πυρκαγιά. Το Εθνικό Πάρκο Δάσους Δαδιάς, Λευκύμης, Σουφλίου βγήκε σχετικά αλόβητο από αυτή την τεράστια δοκιμασία της Πυρκαγιάς. Οι συντονισμένες προσπάθειες όλων των φορέων ανέκοψαν την πορεία της φωτιάς προς την αυστηρά προστατευόμενη ζώνη του Εθνικού Πάρκου, αποτρέποντας έτσι την καταστροφή των βιοτόπων πολλών σημαντικών ειδών που ζουν στην περιοχή. Αυτή είναι και η πρώτη εκτίμηση του φορέα διαχείρισης του Εθνικού Πάρκου για την καταστροφή που προκάλεσε η Πυρκαγιά, που εκδηλώθηκε την προηγούμενη εβδομάδα στη Λευκύμη Σουφλίου και εξαπλώθηκε έως και τον πυρήνα προστασίας του δάσους Δαδιάς. Από εκεί και πέρα, σύμφωνα και με τον Κώστα Δαδούδη, διοικητή της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, το επόμενο διάστημα αναμένεται για το επίσημο πόρισμα για τα αίτια της Πυρκαγιάς, που από ό,τι φαίνεται είναι σίγουρο ότι δεν πρόκειται για εμπρισμό. Ήδη το ανακριτικό τμήμα, το κλιμάκιο του ανακριτικού δεν κάνει έρευνες και ενέργειες. Απλά όμως είναι νωρίς ακόμα να τοποθετηθούμε και έγκαιρα και έγκαιρα. Κύριε Δαδούδη, υπάρχουν πληροφορίες που λένε ότι ένας άνδρας είναι αυτός που ευθύνεται για την εκδήλωση της Πυρκαγιάς. Ισχύει αυτό? Οι εικασίες είναι πάρα πολλές. Επειδή έχει γραφεί ήδη. Ναι, ναι, εντάξει, μπορεί να έχει γραφεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι μπορεί να είναι και η αλήθεια. Μπορεί να είναι όμως και η απολύτως αλήθεια, αλλά μπορεί να είναι και το απόλυτο ψέμα. Οπότε λοιπόν, ακριβώς το ανακριτικό τμήμα αυτή τη δουλειά έρχεται να κάνει. Πέρα από τις έρευνες που θα διεξάγει στον τόπο του συμβάντος, θα αξιοποιήσει και θα αξιολογήσει και όλες αυτές τις πληροφορίες που θα έρθουν είτε μέσα από μαρτυρικές καταθέσεις, είτε μέσα από επαφές που θα έχει με τον τόπιο πληθυσμό, με τον κόσμο, γενικά δηλαδή με το ανθρώπινο στοιχείο που κυκλοφορούσε εκείνη την ώρα και εκείνη την περίοδο στην περιοχή. Εσείς τι εκτιμάτε, κύριε Δίκητα, από την εμπειρία σας? Αυτό που εκτιμώ εγώ είναι ότι εντρυφώ και εγώ στην στατιστική που λέει ότι το 95% των πυρκαγιών οφείλεται στον ανθρώπινο παράγοντα. Δεν θεωρώ ότι επικρατούσαν συνθήκες εκείνη την ώρα ώστε να μπορούμε να αποδώσουμε την πυρκαγιά σε ένα φυσικό φαινόμενο. Ειδικότερα, σύμφωνα με τον φορέα, η πυρκαγιά περιορίστηκε στα βορειοδυτικά του οικισμού της Λευκύμης σε μια έκταση περίπου 6.000 στρεμμάτων, ενώ το 40% της έκτασης που κάηκε είχε καεί και στην προηγούμενη μεγάλη πυρκαγιά που είχε απειλήσει το Εθνικό Πάρκο το 2011. Οι υποδομές στην περιοχή στο σύνολό της δεν έχουν πληγεί και παραμένουν πλήρως λειτουργικές, ενώ το κέντρο ενημέρωσης του Εθνικού Πάρκου είναι ανοιχτό για τους επισκέπτες και τα δρομολόγια προς το παρατηρητήριο των αρπακτικών πουλιών πραγματοποιούνται κανονικά, σημειώνει σε σχετική ανακοίνωσή του ο φορέας διαχείρισης του Εθνικού Πάρκου, συμπληρώνοντας ότι επόμενος στόχος του είναι η αποτίμηση των επιπτώσεων της πυρκαγιάς στα οικοσυστήματα της περιοχής και η αποκατάστασή τους με το βέλτιστο δυνατό τρόπο. Η οικολογική καταστροφή και το ερώτημα το μεγάλο είναι αν έγινε από αμέλεια. Από εκεί και πέρα, για μεγάλη οικολογική καταστροφή σε Δαδιά και Λευκύμη Σουφλίου κάνουν λόγο οικολόγοι πράσινοι, που σε σχετική τους ανακοίνωση ξεκαθαρίζουν ότι ένας πλούτος που αφορά την φύση κινδύνευσε να χάσει τη ζωή του, με αποτέλεσμα μια τεράστια κληρονομιά και θησαυρό. Με αποτέλεσμα ένας τεράστιος θησαυρός για την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, αλλά και συνολικότερα για όλη την Ευρώπη, να κινδυνεύει να χαθεί. Η πυρκαγιά που ξέσπασε στο Εθνικό Πάρκο Δαδιάς, Ευκήμης Κουλίου, έρχεται να μας θυμίσει τις τεράστιες ελλείψεις προστασίας που παρατηρούνται στη χώρα μας, ειδικά σε περιοχές που είναι μοναδικού φυσικού κάλους και σπάνιας βιοποικιλότητας. Δηλαδή, το δάσος αυτό ίσως ήταν από τις μεγαλύτερες βιοποικιλότητες που είχε στην Ευρώπη, που υπάρχουν στην Ευρώπη. Δυστυχώς, η αποδυνάμωση των δασικών υπηρεσιών, το μειωμένο συλλογικό δυναμικό, αλλά και η παντελής έλλειψη πρόληψης προστασίας των δασών, μας έφερε σε αυτή την κατάσταση.